αντίστοιχα το ενιαίο παλαιό τόπο ενός πολιτικού χώρου, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, του Μητρακίου. Εμείς σαν χώρος έχουμε επισκεφτεί, κατά παράδειγμα, μάλλον όχι μια φορά τον Δήμαρχο, τους θέσαμε τα προβληματισμούς μας. Συμμετείχαμε στη συνέλευση των φορέων που μας είχε καλέσει ο Δήμος. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για ακριβώς αυτό το λόγο, για την απομάκρυνση των δημοσίων υπηρεσιών και το πώς μπορούμε όλοι μαζί να κινηθούμε πάνω σε αυτό. Βέβαια, σαν πολιτικός χώρος είχαμε κάνει και επισημάνσεις μας για τις κατατρακτές και καταιγιστικές εξελίξεις που δεν είναι μόνο στο τοπικό επίπεδο, είναι εις βάρος του ελληνικού λαού και της χώρας μας. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να επισημάνουμε κάποια πράγματα. Έγινε μια επιτροπή εκείνη τη βραδιά που έκαναμε με τους φορείς, που οπωσδήποτε είπαμε θα βοηθήσουμε και έγινε την προτροπή του Δημάρχου μας για να δούμε στάσεις, δράσεις και αντιδράσεις για το πώς το Λουτράκι θα γίνει χωριό. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Αν δεν συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι το θέμα δεν αφορά μόνο στο Δήμο μας, δεν είναι δηλαδή τοπικό, αλλά πανελλαδικό, ίσως ξεφύγουμε από την ουσιαστική επίλυσή του. Όλες αυτές οι εξέλιξεις στηρίζονται στην τακτική των μνημονίων και στη συστηματική από την Τρόικα και την τριάδα της κυβέρνησης πολιτική, όπου συνειδητά οδηγούν το λαό μας στη γενοκτονία. Γι' αυτό ακριβώς, δηλαδή μιλάμε για πλανητική οικονομία και ομοσπονδίες, όπου χάνεται η κυριαρχία και αυτός που κερδίζει είναι ο ισχυρός. Αυτά είναι μέσα από τα πλάνα και των μνημονίων, αλλά και τα που λέει ο κ. Μπαρόζη. Τώρα, εμείς στο Δήμο έχουμε προτείνει και προτείνουμε και εδώ μέσα ότι η μόνη μας αντίδραση είναι να κλείσουμε το Δήμο και τις υπηρεσίες. Αντιστεκόμαστε στα μνημόνια, μπορούμε να το κάνουμε σαν Δήμος. Αυτό είναι μια απόφαση που θα πρέπει να ληφθεί μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο, από τους φορείς, για να κατέβουμε όλοι μας σε μια πολιτική απεργία. Αφού βέβαια προηγηθεί μια λαϊκή συνέλευση και επιμένουμε σε αυτό. Ο λαός των Δήμων δεν είναι ενημερωμένος για τίποτα. Πρέπει, κύριε Δήμαρχε, να καλέσετε εσείς σαν όργανο, με τη βοήθεια τη δική μας, των φορέων, των Δημοτικών Συμβούλων, το λαό του Λουτρακίου, να αναλύσετε και να πείτε αλήθειες. Τι είναι αυτές οι αλήθειες? Η αλήθεια είναι ότι μετά από λίγο διάστημα ο Δήμος θα γίνει εταιρεία. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα, ή αντιδρούμε ή υποτασσόμεθα. Εμείς ζητάμε γενικώς την ανατροπή και αν υποταχθούμε, και αλίμονο όλοι μας, τι θα παραδώσουμε στα παιδιά και στα εγγόνια μας. Ο καθένας εξημών φέρει την προσωπική του ευθύνη. Εσείς σαν δήμαρχος και τοπικός θεσμός έχετε τη δική σας, η Δημοτική Σύμβουλη τη δική τους και όλοι οι φορείς. Κύριοι, ας αναλογιστούμε εάν σε ένα χρόνο υπάρχει Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κυρία. Παρακαλώ κυρία Ρίσκα.